σημαντικές διαφορές στα εξεταζόμενα μαθήματα. Ωστόσο, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι οι μέση όροι των πλείστων εξεταζόμενων μαθημάτων κινήθηκαν προς τα πάνω, έστω και κατά μικρό και σε μικρό βαθμό. Ωστόσο, όπως επανειλημμένα έχουμε αναφέρει, το υφιστάμενο σύστημα των Πανκυπρίων Εξετάσεων εξυπηρετεί ταυτόχρονα δύο διαφορετικούς σκοπούς μέσω του ίδιου εξεταστικού δοκιμίου. Δηλαδή, αξιοποιείται για σκοπούς απόλυσης των μαθητών από την δημόσια μέση εκπαίδευσης, αλλά και για εισαγωγή και κατάταξή τους στα ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της Κύπρου και της Ελλάδας. Το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού αναγνώρισε την αδυναμία αυτή. Είναι μια στρέβλωση η οποία υπάρχει μόνο στο δικό μας εκπαιδευτικό σύστημα και στη βάση ειδικής μελέτης πανεπιστημιακών και ειδικών εμπειρογνωμόνων προχώρησε σε βελτιωτικές αλλαγές, διαχωρίζοντας τις πανκύπριες εξετάσεις σε εξετάσεις απόλυσης και εξετάσεις πρόσβασης. Βέβαια, αυτό δεν θα γίνει άμεσα με βάση τους κανονισμούς που ψηφίστηκαν στη Βουλή. Η πρώτη φορά που θα εφαρμοστεί αυτή η αλλαγή θα είναι σε 2 χρόνια. Περαιτέρω, το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού, με την ψήφιση του περί διεξαγωγής των πανκυπρίων εξετάσεων πρόσβασης στα ΙΗ της Κύπρου και της Ελλάδας νόμου του 2017 και την αναθεώρηση των κανονισμών λειτουργίας των σχολείων μέσης εκπαίδευσης, έχει σχεδιάσει την εισαγωγή και άλλων κοινών. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα πάμε ξανά στο Υπουργείο Παιδείας να ακούσουμε τον Υπουργό, θα ανακοινώνει τα ονόματα, τους πρωτεύουσες.